Λοιπόν, αυτό είναι το σπίτι. Ωραίο δεν είναι? Είναι όλο ανακαινισμένο. Δες εδώ πατώματα. Ξύλο. Δεν είναι laminate. Εδώ κολόνα. Κολόνα. Κρυφό φωτισμό. Το θες αρέσει? Το αφήσω. Το έβαψα, το είχα δει στο Pinterest. Κάνω color blocking. Κίτρινο, κίτρινο. Θέρμανση έχει και αυτόνομη και κεντρική. Θέα. Κάνεις έτσι. Να, κάνει έτσι. Βλέπεις μέχρι Έγινα. Δεν βλέπεις τώρα. Χάλιο καιρός. Κοκαλάμποναν. Φοβερό σπίτι. Έχει ό,τι θέλεις. Μετρό. Κάνεις έτσι, πέφτεις μέσα στο μετρό. Νύχια. Έχει εδώ η Εύη πιο κάτω. Εργαλείο. Κάνεις εκεί πιο δεξιά. Έχει πιλάτες. Φαίνεται. Εγώ πάω κάθε μέρα. Reformer. Τι άλλο. Ιντερνετ. Έβαλα εγώ. Τίνα. Κοσμοτέ. Μια χαρά. Δεν την βλέπεις γιατί είναι διάφανη. Δεν μπορεί να το δεις. Κάνε έτσι. Βλέπεις, πονία. Ήρθαν εδώ τα καλά τα παιδιά, τα βάλανε. Μου κάνανε τίποτα, ούτε με κάνει γιατί τους λέω προσέξτε. Αυτό το χρώμα είναι συλλεκτικό. Μην μου το εξίσετε. Γιατί μετά δεν μπορώ μετά να το σετάρω. Το έχω 20 χρόνια. Μπαμ, μπαμ, το έβαλα, τους έβγαλα μπυρίτσα. Έκανα ένα ωραίο μεζέ, κολοκυθοκευτέδες. Έτριψα 3 κολοκυθάκια, έκανα λίγη φέτα, έβαλα και λίγο τέτοιο αλευράκι και το κάνεις. Είναι πολύ εύκολο. Θα σας το δείξω. Το παιδί μου είναι gamer. Η κόρη μου όλη μέρα κάνει εκεί TikTok και τέτοια είναι vlogger. Άστο να πάνε. Και ο άντρας μου παίζει διάφορα. Εσένα σε κόβετς που είσαι παπακαλιάτη. Είδες, Παπακαλιάτη. Εγώ Εμιλίν Πάρης. Φαίνεται. Αν βλέπεις εσύ τώρα το Χριστόφορο και με την κλέλια πάνω στην επίμαχη σκηνή για να βλέπει και ο άντρας του Τσουλού στην Κοσμοτέ TV αγώνα την Κυριακή και να πέφτει, δεν γίνεται. Τα πίσω δωμάτια δεν έχουν υγρασία, όχι μια χαρά είναι. Έχω μείνει εγώ εδώ, το πατρικό μου, αυτό της μάνας μου. Το έκανα πανωσίκωμα. 5 ρόφους. Φωτεινό, πολύ, να. Ναι, εγώ τυφλώνομαι κάθε φορά που μπαίνω. Και του 80 η πολυκατοικία, όχι σαν αυτές τις καινούργιες τώρα που τις κάνουν ψεύτικες. Ψιλοτάβανο, έχω βάλει αλουμίνια. Τι άλλο θες, νερό. Έχει. Μην κάνετε φασαρία το βράδυ. Εγώ το Σαββατοκύριακο παίζω μπυρίμπα. Παίζεις να ανεβαίνεις πάνω. Θα τα βρούμε, θα έρχομαι να σου χτυπάω. Και σκυλάκι, μια χαρά είναι. Και γατάκι και κουνελάκι. Το έχω έτοιμο. GG. Δεν θέλει τίποτα. Σε ευχαριστέ. Ωραία, άντρα σου τι δουλειά κάνει. Έχει σταθερό εισόδημα δηλαδή. Μπράβο. Πόσο είσαι? Καλά, Γιάννη. Ναι, αλλά τώρα δείχνω εδώ το σπίτι. Περίμενε. Καλή είναι. Καλά, παιδιά, σας βλέπω. Στείλε μου μόνο το ε9 σου. Και ο σένα και του άντρα σου. Και άμα θέλετε και κανένα παιδάκι, έχει. Άλλο ένα δωμάτιο. Πώς θα κάνετε? Θα κάνεις ωραία, παιδιά, έχει αρχίσει λεκάνη. Να χάρη σαν εμένα. Το καναπέ όχι. Δεν θα σα αφήσω. Εγκυμήλιο. 200 ευρώ. Γίνεται και κρεβάτι. Να τσακωθείτε μια μέρα. Όταν μάλιστα τον άνθρωπο. Ορίστε. Έχει και αποθηκευτικό χώρο. Πόσα ανήκει μπροστά? 15. Άντε καλά. 3. Τώρα όμως. Μια χαρά μου φαίνεσαι. Έχει αξιόπιστο παιδί. Το ε9 σου να μου φέρει. Το κλείσουμε το σπίτι. Ναι, θα φέρει τα 3 νίκια τώρα. Σε περιμένω. Περιμένω πάντα. Σπιτές, 1 Gbps. Α, πήγα να φέρει τα 3 νίκια. 3. Πήγαινε όσο αργήσει να γίνουν 4. Πήγαινε. Α, έλα παλικάρι μου, περίμενε. Κάτσε να το χαμηλώσω λίγο. Έλα. Για πες παλικάρι μου, το είδες? Έλα να δώσω και το κλειδί, γιατί έχω πάνω το σπίτι εδώ του κάμπου, την αποθήκη, τα έχω όλα μαζί τώρα για να μην τα χάνω. Σου άρεσε παλικάρι μου? Σε κεράσω και κάτι, έλα. Είχαμε το μνημόσυνο του κύριο Αντρέα και μας στράταρε έτσι η γυναίκα του κάτι. Καλά να είναι η γυναίκα. Άρε ένα γόρι μου. Άντε. Πώς φάνηκε το σπίτι. Πολύ ωραίο. Τώρα και τα δυο μου τα παιδιά πήγανε κάτω. Τώρα στην πόλη δεν κάθονται αυτό. Αλλά εσύ μια χαρά θα βολευτείς. Μόνος σου είσαι? Μόνος σου. Της κυραστασούλας η κόρη είναι πολύ. Αυτό δασκαλίτσα έτσι. Ήσυχο κορίτσι. Νοικοκυρεμένο. Δεν θες γενικά, Α, έχεις κάτω στην Αθήνα. Α, εντάξει. Θα έρχεται. Κάνει τόσο δρόμο. Α, θα κάνει. Εντάξει. Πού είσαι εσύ? Πελοπόννησο. Μου κάνεις τώρα Πελοπόννησο. Εντάξει, αφού λες ότι είσαι από Πελοπόννησο, θέρμανση έχει. Ζεσταίνει. Και σόμπα έχει και κάρβουνα έχει. Αερόθερμο, θερμοπομπό, αντιλία θερμότητας, θερμοσύφωνα, φουφού, μαγκάλι, induction. Κοινόχρηστα. Εντάξει, θα τα βρούμε τώρα. Έχει ένα κοινό ρολόι. Δεν έχει τώρα. Είναι μανούρα. Είναι μανιτζέβελο τώρα αυτό. Να το πάρεις, να το χωρίσεις. Είναι ενωμένο όλο μαζί. Θα μου έρχεται με ένα λογαριασμό, θα σου λέω τα μισά. Μαζί θα την περάσουμε. Το μαγειρεύω εγώ. Έχω ντρομενούδελο, το κάνω. Το ρίχνω μέσα σε 3 ώρες είναι έτοιμο. Κοκκινιστό κόκορα. Αυτό τρως κόκορα. Σκυλάκι. Όχι, σκυλάκι τώρα. Πλάσματα είναι. Δεν τα θέλω. Και εγώ τώρα τρίχες, θα μου ξύνουν τώρα αυτά. Αυτά τώρα είναι της γιαγιάς μου, τώρα κοιμήλια. Πάνω έχουμε κι εγώ, έχω το πρικό μου. Αυτό τώρα το σκυλάκι θα τα γρατζουνάει, θα τα γλύφει, θα τα κατουράει. Τώρα δεν είναι τώρα τα σκυλάκια. Με πειράζει τρίχα της γάτας που σκόνει το μάτι μου το δεξί, έχω αλλεργία στις γάτες. Κάμια πάπια, μα θες κάμια χίνα να τη βάζουμε έξω στο αυτό με τις κοτούλες έτσι. Αυτό ναι, αλλά τώρα μέσα στο σπίτι όχι τα ζωντανά. Τώρα τα ζωντανά είναι αυτό για να βγαίνουν έξω. Τώρα τι τα φυλακίζεις τώρα, οπτική να? Όχι, οχρά κοιλίδα. Ιντερνετ, τι το θες το Ιντερνετ? Τι να μπει μέσα εδώ οπτική? Περίμενε να πάρω το γιο, περίμενε. Τηλέφωνο έχουμε. Τι τα θες τώρα τα Ιντερνετ? Να κάθεσαι να καλείς τους φίλους σου. Έτσι έχει χαθεί η επικοινωνία τώρα. Άρα βιβλίο να διαβάζεις. Έλα εκεί! Έχει εδώ έρθει ένα παλικάρι εδώ. Πολύ καλό, μου τον έστειλε η κυρία Τασούλα από τα ΚΕΠ. Και για το σπίτι πάνω ρωτάει αν έχουμε πτικίνα. Να βάλουμε μωρεάκι, του θέλει το παιδί. Πώς μπαίνει αυτό? Θα έρθουν εδώ άνθρωποι τώρα, μαστόρια. Να έρθει εσύ να το κάνεις εδώ. Εγώ δεν μπορώ, είμαι μόνη μου. Τι θέλεις τώρα? Δεν βάζω ρεάκι τώρα εδώ αυτό Ιντερνετ. Τώρα μου σκάψουνε το σπίτι για να έρχεστε εσείς μια φορά να βλέπετε αυτό τώρα. Λύσαξες και εσύ και άλλοι με την ύφη μου θέλετε να μου πάρετε και το δίπλωμα. Έχει σχέση. Αν παραγγέλνετε σούπερ μάρκετ
μάρκετ από το ίντερνετ και αυτό. Πηγαίνω εγώ να μην βλέπω όλες τις προσφορές να με κοροϊδεύουνε. Δεν έχω ξέρω, έλα. Γεια. Να σου πω, δεν αυτό θα έρθουν τώρα να μου τρυπήσουν τώρα αγόρι μου, άστο, δεν πειράζει. Το πλακάκι είναι από την Ιταλία. Αυτό εγώ τις έχω αυτές τις εικόνες 45 χρόνια και είναι οι προπαπούδες μου. Δεν τρυπάνε, τους ξέρω, έτσι λένε και μετά τρυπάνε και στο κάνουνε το σπίτι λαμπόγιαλο, γυαλί. Τώρα αυτό και σκόνη. Αυτό είναι κουκλίστικο, διατηρηταίο. Τώρα άμα το τρυπείς θα πέσει. Να μου πούμε για τα νίκια. Δεν, επειδή δεν έχει ιντερνετ. Αντί να κάτσετε τώρα να μιλάτε μεταξύ σας, βλέπετε εκείνα τα τέτοια. Δεν πειράζει, δεν. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, να είστε καλά. Καλησπέρα. Αργήσατε τώρα, δεν. 5 λεπτά τώρα, πολύ αργήσατε. Αυτό εκεί. Όχι, δεν γίνεται τώρα. Το είδατε στην αγγελία, δεν είδατε τις φωτογραφίες. Όπως μπαίνεις εδώ, κάνεις ένα βήμα και είναι η κουζίνα. Κάνεις μετά δεξιά είναι τα υπνοδωμάτια, αριστερά και δεξιά. Και όπως κάνεις ένα βήμα πίσω είναι το μπάνιο. Ένα μπάνιο έχει, το είδατε και κάνεις ένα δεξιά και βγαίνεις. Αυτό είναι, δεν έχει κάτι άλλο. Έχει και αλουμίνια και θέρμανση, αυτόνομη. Δεν μου πεις τώρα εσύ για οπτική είναι. Φυσικά ήμουν η πρώτη που έβαλα. Το βλέπεις εκεί το κουτί. Κοσμοτέ Fiber, πάει σφαίρα. Όχι, κατοικίδια, όχι. Έχεις κατοικίδιο, έχεις και παιδάκια. Δεν κάνουμε φασαρία. 3 με 7 κοιμόμαστε. Είναι ώρα κοινής ησυχίας. 8 με 10 διαβάζει ο δικός μου, ο μικρός δίνει πανελλήνιες. Και 9 με 10 κλείνουμε τα φώτα. Δεν έχει. 10 η ώρα κλείνουν τα φώτα όλα τη πολυκατοικία. Κλείνει η πόρτα 9. Άμα πρόλαβες μπήκες, άμα δεν πρόλαβες μένεις απ' έξω. Να, έχουμε εκεί, βάζουμε ένα ντίσκινο και μένετε εκεί μέχρι την επόμενη μέρα τις 8 η ώρα το πρωί. Και επίσης πάρτι γενικά δεν. Έξω. Το σπίτι είναι πάρα πολύ ωραίο, ήσυχο, είμαστε έτσι οικογενειακά. Είναι οικογενειακό το σπίτι, δεν θέλουμε τώρα. Ο κήπος δεν είναι κοινόχρηστος, μην το κοιτάς, μην το χαίρεσαι. Είναι δικός μας. Έχει ένα καναπέ, ένα κρεβάτι, κουζίνα, όλα μια χαρά. Είναι 30 χρονών, αυτό είναι άθικτο το σπίτι. Δεν το έχει δει ανθρώπου μάτι. Το αυτοκίνητο το παρκάρω μόνο εγώ εδώ απ' έξω. Εσείς δεν παρκάρετε, εσείς παρκάρετε 2 δρόμους πιο κάτω. Περπάτα και λίγο. Εντάξει, δεν θα βάλω κόνους για να. Αυτό δεν θα πλησιάσεις. Λοιπόν, τώρα δεν επιτρέπονται μαστόρια. Καρφάκια δεν μπορείς να βάλεις πουθενά, δεν μπορείς να κρεμάσεις τίποτα. Επίσης τα μπαλκόνια δεν τα πλένουμε. Έτσι δεν πλένουμε τώρα τα μπαλκόνια να πέφτουν τα νερά σου από κάτω. Έχω μοιράσει όλη την πολυκατοικία βουρτσίτσες. Τσίκι, σε ένα χρόνο θα τα πλύνει. Σιγά-σιγά έτσι είναι και πιο οικολογικό. Δεν χαλάμε και νερό. Όταν μπαίνεις μέσα στο σπίτι, βγάζεις τα παπούτσια απαραίτητος. Όλοι τα βγάζουμε, αλλά τα παπούτσια δεν τα αφήνετε στο διάδρομο σαν τους αυτούς. Και φοράτε και τα πατάκια για να κατέβετε στη σκάλα. Έχω κάτι δικά πατάκια, κάτι ποδονάρια. Τα βάζετε και κατεβαίνετε. Τώρα απαγορεύονται οι courier, δεν μπορείς να πάρεις τίποτα. Delivery απαγορεύονται. Θα κατεβαίνεις κάτω στο τέλος του δρόμου και θα τα παίρνεις. Όποιος μπαίνει, βγαίνει, κλειδώνουμε. Δεν το έχουμε εδώ ξέφραγο αμπέλι. Δεν απλώνεις ούτε έξω, ούτε μπροστά, ούτε πίσω. Απλώνεις τα βρακιά σου και τα βλέπουμε. Στεγνοτήριο. Μην δω κανένα βρακί στο μπαλκόνι. Η νόχιστα είναι πολύ λογικά, αλλά άμα μου το αρχίσεις μισή μέρα, σκόβω το σανσέρ. Έτσι είμαστε πάρα πολύ ωραίοι ένικοι, μια ωραία ατμόσφαιρα. Το σπίτι είναι super εξοπλισμένο, έχει την τελευταία λέξη τεχνολογίας μέσα όλα και τηλεοράσει και αυτά. Απεριόριστη θέα και επίσης έχει κάμερες. Είναι πολύ μεγάλο αυτό ατού, γιατί σε βλέπουμε ό,τι και να κάνεις. Στο τουαλέτα το πρωί δεν ξυπνάς το πρωί και τραβάς καζανάκι να το ακούσει όλη η πολυκατοικία να ξυπνήσει. Πάρα πολύ σιγά πας και κάνεις την ανάγκη σου. Ιδανικά σε ένα ποτήρι και μετά το χύνεις. Επαφές, συγκεκριμένη ώρα, έτσι. Θα στα δώσω. Επαφές έχεις? Ναι, σε έχω. Πάλι καλά. Δεν θεραπώθηκε. Και το κινητό σου χωρίς δόνηση. Γιατί δεν ακούγεται. Ενοικία, 1 χρόνο μπροστά. Μπορείς να μου απαντήσεις μέχρι το απόγευμα, maximum. Μικρά κάνουν, περιμένουν. Φιλέτο. Είμαστε πολύ φιλικοί, ρε παιδί μου. Δεν έχουμε προβλήματα τώρα. Να σου πω, έχεις δουλειά, σίγουρη. Ναι, το ε9 σου να μου στείλεις μετά με email μαζί με την απάντησή σου για να δω, για να τσεκάρω, εντάξει. Άντε, γεια.